Θα κάνω μια προσπάθεια. Λοιπόν, πρώτα ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την ανταπόκριση. Να πάμε λίγο. Θέλω να πω πολλά, δεν ξέρω πώς θα μπορέσω. Θα προσπαθήσω. Πέρυσι τέτοια μέρα γινόταν ένα αντίστοιχο τραπέζι στη Θεσσαλονίκη με ανθρώπους. Πέρυσι γινόταν ένα αντίστοιχο τραπέζι με ανθρώπους που συνεργάστηκα πάνω από 20 χρόνια. Δεν μπόρεσα να δώσω λέξη. Το δικαιολόγησα μετά, ήταν 20 χρόνια συνεργασίας. Δεν περίμενα σήμερα να είμαι τόσο συγκινημένος με ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Σημαίνει ότι κάτι είπατε στην ψυχή μου. Είπατε πολλά. Πέρυσι, οι πρώτοι που με πήραν τηλέφωνο με το που μάθανε ότι κατεβαίνω στα Χανιά ήταν η Ένωση Αποστράτων. Να με συγχαρούν και να με καλέσουν για την κοπή της πίτας τους. Την άποψή μου για αυτούς τα είπα στη γιορτή του σώματος. Μα πολλά δεν θα τα επαναλάβω. Έκανα πολλούς φίλους. Μου βοηθήσατε πάρα πολύ. Έχω τη δυνατότητα να λέω ότι συνεργάστηκα με τον Γιώργο, τον Κώστα, τους Δημήτριδες, τον Μανώλη, τον Σωτήρη. Ξέρουν αυτοί ποιοι είμαι. Σε όλους ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Το πιο μεγάλο ευχαριστώ όμως θέλω να το απευθύνω στη σύζυγό μου, η οποία δεν είναι εδώ. Κουμαντάρει το άλλο το καράβι στην οικογένειά μου μακριά. Χωρίς αυτή δεν θα μπορούσα να αποδίδω καθημερινά στην υπηρεσία μου. Το έχω πει πολλές φορές, σε όσες ομιλίες μου δόθηκε ευκαιρία. Όλο το μυστικό είναι να αγαπάμε τη δουλειά μας. Εγώ προσωπικά την αγαπώ πάρα πολύ. Ούτε μία μέρα δεν σηκώθηκα να πάω στη δουλειά δυσανασχέδοντας. Πάντα με χαρά. Αυτό είναι το μυστικό. Είστε απίστευτος λαός. Το λέω με πάσα ειλικρίνεια. Έχετε πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Είστε ικανοί να κάνετε τα πάντα. Και σας το λέει ένας ξενοπάτης. Ένας άνθρωπος που ήρθε από μακριά, ξαναήρθε από μακριά, αγάπησε την κουλτούρα σας, αγάπησε τον τρόπο που σκέφτεστε. Ένα μόνο θα πω. Αυτά τα προσωπικά σας. Αυτά τα προσωπικά να μην είχατε, θα ήσασταν τέλειοι. Αυτά αν βγάλετε από την υπηρεσία. Μετά από ένα χρόνο παρουσίας, είμαι περήφανος κυρίως για δύο πράγματα. Το πρώτο είναι αυτό το οικογενειακό κλίμα. Δεν είναι εύκολο. Πιστεύω ότι κάτι καταφέρομαι. Σταύρο, πιστεύω να το συνεχίσει. Το δεύτερο είναι ότι μια ιστορία που άκουγα χρόνια, το οικόπεδο της πυροσβεστικής, το οικόπεδο της πυροσβεστικής, το οικόπεδο της πυροσβεστικής, η τελευταία μου πράξη, η τελευταία μου μέρα υπηρεσίας, την Πέμπτη, 15 του μηνός, η τελευταία μου πράξη ήταν η συμφωνία με τον Δήμαρχο, την Πολεοδομία και το κτηματολόγιο, ώστε
επιτέλους αυτό το οικόπεδο να ανήκει στην κυριότητα του Πυροσβεστικού Σώματος και να μπορεί να γίνει υπηρεσία. Το κυνήγησα προσωπικά πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το δημόσιο, τον Δήμαρχο Χανίων, τον κύριο Σημαντηράκη, γιατί έβαλε και αυτό στο παιδί του μπροστά. Και υπηρεσιακά, τον επιπυραγό του Βαγγέλη τον Καρτσονάκη, για τη βοήθειά του σε αυτή την υπόθεση. Θεωρώ, πέραν από όλα τα άλλα, τα επιχειρησιακά, τα υπηρεσιακά, όλα, είναι νομίζω ότι ό,τι καλύτερο έχει γίνει. Το δεύτερο που είμαι περήφανος, είπαμε, είναι αυτό εδώ το κλίμα. Και κλείνοντας, όταν ήρθα με 1002 προβλήματα, οικογενειακά, προσωπικά, είχα την υπηρεσία, προσπαθούσα να βρω ένα φωτεινό παράδειγμα, ένα στήριγμα κάπου, να παραδειγματιστώ, να πάρω θάρρος, να πάρω κουράγιο. Βρήκα ένα πρόσωπο, το οποίο είναι παράδειγμα προς όλους μας, προς όλους τους πυροσβέστες. Είναι φωτεινός σηματοδότης. Ένα πρόσωπο που έχει 1000 μύρια προβλήματα, δεν επισέρχομαι σε προσωπικά, και παρόλα αυτά είναι ο καλύτερος υπάλληλος για μένα στην Ελλάδα. Πρώτος στο καθήκον, πρώτος σε όλα, δεν έβαλε ποτέ ως δικαιολογία τα προβλήματα για να μην έρθει στη δουλειά, και αυτό είναι ως φωτεινό σηματοδότης παράδειγμα για όλους τους υπόλοιπους. Δυστυχώς, έχουμε πολλούς που κάνουν το αντίθετο. Δυστυχώς. Αυτούς λοιπόν που κάνουν το καλό, πρέπει να τους βραβεύουμε, να τους επιβραβεύουμε και να τους δείχνουμε με το δάχτυλο. Καλό λοιπόν στο βήμα την αρχιπυροσβέστρια, την Αριάδνη του Πατζελουδάκη, να ξέρετε ότι την παρακάλεσα πάρα πολύ καλά. Έχω βραβεύσει στρατηγούς, υπουργούς, με έχουν βραβεύσει. Αυτή είναι μια ξεχωριστή βράβευση. Άρια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το έκανες. Καλή χρονιά σε όλους. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Θα σας αναζητήσουμε από την αλήθεια. Συγχαρητήρες για τους βαθμούς σας σε όλους και καλή χρονιά με υγεία. Όπως ξέρετε, οι περισσότεροι είναι η δεύτερη μου θητεία στα Χανιά. Την πρώτη φορά που έφυγα, χαιρέτησα και είπα «Γεια σας, δεν θα ξανάρθω». Δεν ξανακάνω το ίδιο λάθος. Δεν χαιρετώ κάτι, δεν χαιρετώ. Λοιπόν, πάλι σας ευχαριστώ από καρδιάς. Τώρα που πέρασε η κίνηση και μπορώ να μιλήσω, πάλι σας ευχαριστώ από καρδιάς και στο επανειδήν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.